Γεια σου και καλώς όρισες στο 7ο μάθημα. Μέχρι τώρα έχουμε μιλήσει για την ηθική του AI και τα λάθη που μπορεί να κάνει. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο σοβαρό. Τι γίνεται με την ασφάλεια των προσωπικών μας δεδομένων? Γνωρίζεις ότι οι πληροφορίες που βάζεις στο ChatGPT μπορεί να αποθηκευτούν και να χρησιμοποιηθούν για εκπαίδευση του AI? Σε αυτό το μάθημα θα μάθεις τι δεν πρέπει να μοιράζεσαι ποτέ και πώς να προστατεύσεις τα δεδομένα σου. Ο σκοπός του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να καταλάβεις τι είναι τα προσωπικά δεδομένα και γιατί το AI μπορεί να αποτελεί κίνδυνο. Να μάθεις ποιες πληροφορίες δεν πρέπει ποτέ να μοιράζεσαι με το ChatGPT και να δεις πραγματικά γεγονότα και περιστατικά όπου το AI προκάλεσε προβλήματα απορρίτου. Ας ξεκινήσουμε. Καταρχήν, ας δούμε τι είναι τα προσωπικά δεδομένα και γιατί το AI μπορεί να είναι κίνδυνος. Τα προσωπικά δεδομένα είναι οποιαδήποτε πληροφορία μπορεί να ταυτοποιήσει ένα άτομο. Παραδείγματα προσωπικών δεδομένων είναι το ονοματεπώνυμο, είναι η διεύθυνση email, είναι ο αριθμός τηλεφώνου, είναι η διεύθυνση κατοικίας, εννοείται ο αριθμός ταυτότητας ή διαβατηρίου, είναι τραπεζικές πληροφορίες και αριθμοί πιστωτικών καρτών, είναι ιατρικές πληροφορίες και ιστορικό υγείας. Το ChatGPT και τα περισσότερα AI chatbots δεν είναι ασφαλείς πλατφόρμες για να αποθηκεύεις τέτοιες προσωπικές πληροφορίες και τέτοια προσωπικά δεδομένα. Τι σημαίνει αυτό? Αν βάλεις ευαίσθητες πληροφορίες, μπορεί να αποθηκευτούν προσωρινά έστω και να χρησιμοποιηθούν για τη βελτίωση του AI. Δεν υπάρχει διαγραφή, τουλάχιστον για την ώρα. Ό,τι γράψεις μπορεί να καταγραφεί στους servers της OpenAI, της εταιρείας πίσω από το ChatGPT. Ας δούμε ποιες πληροφορίες δεν πρέπει ποτέ να μοιράζεσαι με το ChatGPT. Θέλω να είσαι προσεκτικός με αυτά που γράφεις. Το ChatGPT δεν είναι ιδιωτική πλατφόρμα. Ποτέ μη βάζεις passwords και credentials. Για παράδειγμα, αν θες βοήθεια από το ChatGPT για να σου προτείνει ένα πολύ ισχυρό password για το ERP της εταιρείας σου, δεν χρειάζεται να πεις ότι το τρέχον password είναι το τάδε, πες μου ένα πιο ισχυρό. Μπορείς να πεις κατευθείαν, πες μου ένα ισχυρό password για να μπαίνω στο ERP της εταιρείας μου. Δεύτερον, ιατρικές πληροφορίες, π.χ. διαγνώσεις, φάρμακα και εξετάσεις. Δεν είναι ό,τι το καλύτερο να τα μοιράζεσαι με AI πλατφόρμες. Και εννοείται εταιρικά απόρριτα ή στρατηγικές που δεν θέλεις να διαρρεύσουν. Μια αληθινή ιστορία. Τον Απρίλιο του 2023, επίσημες πηγές επιβεβαίωσαν το εξής περιστατικό. Οι υπάλληλοι της Samsung χρησιμοποίησαν το ChatGPT για να κάνουν έλεγχο σε εσωτερικό κώδικα λογισμικού, στα προγράμματα που φτιάχνουν δηλαδή εσωτερικά. Το αποτέλεσμα? Οι πληροφορίες αυτές αποθηκεύτηκαν στους servers της AI και η εταιρεία έπρεπε να λάβει επίγοντα μέτρα για να προστατεύσει τα δεδομένα της. Αν μοιραστείς κάτι ευαίσθητο, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν υπάρχει τρόπος να το πάρεις πίσω και να ακυρώσεις αυτό που έκανες. Πάμε να δούμε κάτι σημαντικό. Πώς μπορείς να προστατεύσεις τα δεδομένα σου όταν χρησιμοποιείς AI εργαλεία γενικότερα. Υπάρχουν φυσικά τρόποι να χρησιμοποιείς το ChatGPT με ασφάλεια στο κομμάτι των προσωπικών δεδομένων. Ακολούθησε 4 κανόνες. Καταρχήν, χρησιμοποίησε ανώνυμα δεδομένα. Αν θέλεις π.χ. να αναλύσεις ένα case study, μπορείς να αλλοιώσεις τα ονόματα και τα στοιχεία. Αντί να πεις η εταιρεία μου η τάδε θέλει να κάνει marketing, θέλει στρατηγικό πλάνο για marketing για το τάδε προϊόν, μπορεί να χρησιμοποιήσεις το όνομα μιας άλλης εταιρείας που δεν υπάρχει και το όνομα ενός προϊόντος που δεν υπάρχει. Απέφυγε να γράφεις ευαίσθητες πληροφορίες, δηλαδή προσωπικά ή εταιρικά δεδομένα. Να θυμάσαι έναν απλό κανόνα. Αν κάποια πληροφορία δεν την έστελνες κάπου δημόσια, μην το γράψεις ποτέ ούτε στο ChatGPT και σε καμία AI πλατφόρμα. Τρίτον, χρησιμοποίησε self-hosted AI ή κάποιες ειδικές εκδόσεις του ChatGPT αν έχεις πολύ ευαίσθητα δεδομένα. Self-hosted AI σημαίνει ότι είναι κάποια AI προγράμματα που δεν τρέχουν στο cloud, αλλά τρέχουν σε τοπικούς servers στην επιχείρησή σου, ειδικά αν είναι πολύ μεγάλη, και έτσι διασφαλίζεται ότι δεδομένα δεν θα φύγουν έξω από την επιχείρησή σου. Επίσης υπάρχουν εκδόσεις του ChatGPT οι οποίες εγγυώνται
ότι δεν θα χρησιμοποιηθούν τα δεδομένα που βάζεις για να εκπαιδευτεί το AI της OpenAI. Παρόλα αυτά μπορεί να χρησιμοποιηθούν έστω για λίγο διάστημα για το λεγόμενο debugging, δηλαδή για να γίνει το ChatGPT καλύτερο, πιο γρήγορο κτλ. Το τέταρτο και το τελευταίο. Έλεγξε τις ρυθμίσεις απορρίτου στο ChatGPT. Υπάρχει μία ρύθμιση στα settings. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Εάν έρθω στην οθόνη μου στο λογαριασμό και πάω στα settings, υπάρχει η επιλογή Data Controls, όπου εδώ μπορώ να του πω αν θα μοιράζεται κάτι ή όχι, αν θα χρησιμοποιεί κάποια δεδομένα δηλαδή που βάζω στα prompts για να καλυτερεύει το γλωσσικό μοντέλο πίσω από το ChatGPT. Εδώ, στη δικιά μου περίπτωση, είναι on, είναι ενεργοποιημένο. Θα μπορούσαμε όμως να το απενεργοποιήσουμε. Αν το απενεργοποιήσουμε, δεν χρησιμοποιούνται τα δεδομένα για να εκπαιδευτεί το AI, παρόλα αυτά χρησιμοποιούνται για κάποιους άλλους λόγους, όπως είπαμε, για debugging κτλ. Υπάρχουν πληροφορίες που μπορώ να διαβάσω περαιτέρω, εδώ που λέει Learn More, και θα πρότεινα σε όλους αρκετά συχνά να ελέγχετε και αυτή τη ρύθμιση και τις πληροφορίες οι οποίες αναγράφει το ChatGPT. Με λίγα λόγια και συνοψίζοντας, εάν αυτή την ρύθμιση την απενεργοποιήσω, οι συνομιλίες σου δεν θα χρησιμοποιούνται για εκπαίδευση του AI. Προσοχή, σου υπενθυμίζω, αυτό δεν σημαίνει ότι τα δεδομένα σου διαγράφονται αμέσως από τους servers της OpenAI και οποιασδήποτε AI πλατφόρμας. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι: το ChatGPT δεν είναι η ιδιωτική πλατφόρμα και πρέπει να προσέχεις τι γράφεις. Αν μοιραστείς ευαίσθητα δεδομένα, μπορεί να αποθηκευτούν στους servers της AI εταιρείας. Πάντα να ελέγχεις τις ρυθμίσεις απορρίτου και να προστατεύεις τις πληροφορίες σου. Στο επόμενο μάθημα θα μιλήσουμε για το λεγόμενο AI hallucinations και γιατί το ChatGPT μπορεί μερικές φορές να δίνει λανθασμένες απαντήσεις.